Πλατιάμο, 5 Νοεμβρίου 2012. Έχει προηγηθεί πριν 20 μέρες μια μεγάλη νεροποντή και βλέπουμε ότι με την πρώτη νεροποντή σχεδόν τα σκαλιά έχουν καλυφθεί από μπάζα. Και όχι μόνο αυτό, σε κάποιο σημείο είναι έτοιμο να φύγουν και τα τσιμετένια σκαλιά. Έχει διαβρεθεί το έδαφος από κάτω, δεν ξέρουμε πιο κάτω γιατί δεν μπορούμε να κατεβούμε. Πολλές πέτρες έχουν πέσει από σκαλιά και έτσι είναι αδύνατη η κατάβαση μέχρι κάτω. Έχουν φύγει τα κάγκελα και δυστυχώς μπορεί μέχρι το Μάρτιο, στο τέλος του χειμώνα, να έχουν φύγει και τα σκαλιά.